Υπάρχουν στιγμές που επιστρέφεις από γύρισμα, ανοίγεις το υλικό και απογοητεύεσαι. Ξέχασες το dead cut και ο αέρας κατέστρεψε τον ήχο, ή υπήρχε δρόμος με κίνηση κοντά στο χώρο του γυρίσματος, ή ακόμα χειρότερα, άρχισε ξαφνικά να χτυπάει ένας συναγερμός. Σε τέτοιες περιπτώσεις, οι επιλογές σου είναι περιορισμένες. Ίσως αρχίσεις να σκέφτεσαι ότι πρέπει να ξανακάνεις το γύρισμα, με όλα τα προβλήματα που αυτό συνεπάγεται. Διαφορετικός φωτισμός, πλάνα που δεν ταιριάζουν, επιπλέον χρόνος, κόπος και κόστος. Εδώ και πολλά χρόνια χρησιμοποιώ μια εφαρμογή που με έχει σώσει δεκάδες φορές από παρόμοιες καταστάσεις και με έχει βγάλει πραγματικά από τη δύσκολη θέση. Και αυτή δεν είναι άλλη από το Isotope RX. Το Isotope RX είναι μία από τις πιο γνωστές εφαρμογές για audio repair και restoration. Ουσιαστικά σου δίνει μια σειρά από εξειδικευμένα εργαλεία μαζί με έναν spectral editor που σου επιτρέπουν να βλέπεις και να επεμβαίνεις τον ήχο με πολύ μεγαλύτερη ακρίβεια από ότι σε έναν απλό editor. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί στη μουσική παραγωγή για καθαρισμό ή βελτίωση ηχογραφήσεων σε φωνές και όργανα. Αλλά εκεί που πραγματικά έχει γίνει σχεδόν απαραίτητο είναι το audio post-production. Ειδικά όταν δουλεύεις με διάλογο, συνεντεύξεις, ντοκιμαντέρ ή γυρίσματα σε πραγματικούς χώρους όπου ο ήχος σπάνια είναι απολύτως ελεγχόμενος. Το αναπτύσσει η πασίγνωστη Isotope και διατίθεται σε 3 εκδόσεις: Elements, Standard και Advanced. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε την Advanced έκδοση, που είναι και η πιο πλήρης, με τα πιο εξειδικευμένα εργαλεία για σοβαρό audio repair και post-production. Για να δουλέψουμε με το RX έχουμε 2 βασικούς τρόπους. Είτε μέσα από τον Standalone Editor του RX, είτε απευθείας μέσα από το DAW, χρησιμοποιώντας τα αντίστοιχα plugins. Σε αυτό το βίντεο θα δουλέψουμε και με τους 2 τρόπους. Και εδώ θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι σημαντικό. Το RX δεν είναι αντικατάσταση της σωστής ηχογράφησης στο γύρισμα. Δεν σημαίνει ότι μπορούμε να διαφορούμε για τον ήχο στη λήψη με τη λογική ότι θα το φτιάξουμε αργότερα. Η σωστή λήψη παραμένει πάντα το πρώτο και το πιο σημαντικό βήμα. Απλώς, όταν πάει κάτι λάθος, και αργά ή γρήγορα θα πάει, είναι πολύ χρήσιμο να γνωρίσουμε ποια εργαλεία υπάρχουν, τι μπορούν να κάνουν και πώς μπορούν να μας βοηθήσουν να σώσουμε έναν προβληματικό ήχο. Επίσης, να αναφέρω ότι η Isotope μου έστειλε το Isotope RX 12 Advanced για τις ανάγκες αυτού του βίντεο και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Φυσικά δεν μου υπέδειξαν τι να πω και δεν ανταλλάξαμε χρήματα. Άλλωστε, το RX είναι ένα εργαλείο που χρησιμοποιώ εδώ και πολλά χρόνια. Το αγόραζα ο ίδιος με δικά μου χρήματα από τις πρώτες εκδόσεις του και έκανα κάθε χρόνο αναβάθμιση μέχρι και την RX 11 Advanced. Ο Spectral Editor είναι ίσως το μεγαλύτερο πλεονέκτημα του Isotope RX, γιατί δεν σου δείχνει τον ήχο μόνο ως κυματομορφή, αλλά ως εικόνα. Στον οριζόντιο άξονα βλέπουμε τον χρόνο, στον κάθετο άξονα τις συχνότητες και με την ένταση ή το χρώμα βλέπουμε πόσο δυνατή είναι η κάθε συχνότητα σε κάθε στιγμή. Αυτό μας επιτρέπει να εντοπίζουμε πολύ πιο εύκολα προβλήματα που δεν φαίνονται καθαρά σε ένα απλό waveform, όπως κλικς, βόμβους, θορύβους, αέρα ή ακόμα και μεμονωμένους ήχους στο background. Με άλλα λόγια, μπορούμε πλέον να βλέπουμε τον ήχο και να επεμβαίνουμε με πολύ μεγαλύτερη ακρίβεια. Θα ξεκινήσουμε δουλεύοντας στον editor του RX και με το που ανοίξουμε την εφαρμογή θα δούμε αυτό το interface και θα εξηγώ κομμάτια του interface, όπως κάνουμε μικρά projects για να βελτιώσουμε τον ήχο. Για να ανοίξεις ένα αρχείο τώρα μπορείς είτε να το κάνεις από το Open στο μενού, είτε μπορεί απλά να κάνεις drag and drop το αρχείο. Και με το που ανοίξει το αρχείο θα εμφανιστεί η κυματομορφή ταυτόχρονα με το spectrogram και μπορούμε να το ελέγξουμε αυτό από εδώ κάτω. Αν κάνω αυτό το slider προς την αριστερή πλευρά θα εμφανιστεί η κυματομορφή, το waveform. Αν το κάνω από τη δεξιά πλευρά θα εμφανιστεί το spectrogram και μπορώ να το αφήσω αν θέλω στη μέση ώστε να βλέπω και τα δύο. Για την ώρα θα το αφήσω στο spectrogram για να αρχίσουμε να το συνηθίζουμε και θα κάνω λίγο playback τον ήχο. Το συγκεκριμένο είναι ένα κομμάτι που είχα γράψει πάρα πολλά χρόνια πριν μαζί με την Αλεξάνδρα. Και αυτό είναι απλά ένα τυχαίο take, οπότε θα κάνω play. Και εδώ θα παρατηρήσουμε ότι υπάρχει κάποιο μικρό πρόβλημα. Ακούτε έναν βόμβο πολύ χαμηλά, στις χαμηλές συχνότητες. Αυτό είναι το πρόβλημα και τώρα θα σας δείξω
πώς μπορούμε να επιλέξουμε και να ακούσουμε μόνο αυτή την περιοχή. Και πριν το κάνω αυτό θα εξηγήσω λίγο τι βλέπουμε ακριβώς. Όπως είπα, κάθετα απεικονίζονται οι συχνότητες, οριζόντια είναι ο χρόνος και όσο πιο φωτεινό είναι κάτι πάνω στο Spectral Editor σημαίνει ότι υπάρχουν πιο πολλά dB εκεί πέρα, υπάρχει πιο πολύ ένταση. Οπότε περιοχές με μπλε είναι αρκετά χαμηλά σε dB και περιοχές με πορτοκαλί ή κίτρινο είναι πολύ πιο πάνω σε dB. Και μπορείτε να δείτε εδώ πόσα dB είναι το κάθε χρώμα. Παράδειγμα, εδώ που υπάρχει κάποια πληροφορία είναι γύρω στα 30 dB με 25. Και με αυτόν τον τρόπο διαβάζουμε το spectrogram. Τώρα, για να μπορέσω να επιλέξω μία συγκεκριμένη περιοχή στο spectrogram, θα χρησιμοποιήσω αυτά τα 3 εργαλεία. Και το πρώτο επιλέγει χρόνο. Επιλέγει απλά μία περιοχή οριζόντια. Το τρίτο επιλέγει συχνότητα. Δηλαδή μπορώ να επιλέξω κατά μήκος του χρόνου μία συγκεκριμένη συχνότητα. Εδώ δηλαδή θα επιλέξω από 6 kHz έως τα 9 kHz. Και για να παίξω μόνο αυτή την περιοχή μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτό το playback button εδώ κάτω. Τώρα ακούμε βέβαια μόνο 6 kHz, οπότε δεν είναι εύκολο να τα ακούσουμε. Τέλος, το μεσαίο κουμπί μπορεί να επιλέξει μία περιοχή είτε σε συχνότητα είτε σε χρόνο ταυτόχρονα. Και αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο γιατί τώρα μπορούμε να ακούσουμε το πρόβλημα που λέγαμε. Και θα επιλέξω εδώ χαμηλά που έχουμε το πρόβλημα και θα κάνω play. Είναι λίγο δύσκολο να τα ακούσουμε, αλλά κάποιο αυτοκίνητο περνάει τη στιγμή που κάναμε την ηχογράφηση. Και αυτό είναι που θέλω να επιδιορθώσω. Οπότε θα επιλέξω όλη αυτή την περιοχή και θα αρχίσω σιγά σιγά να χρησιμοποιώ τα modules. Το Isotope RX έρχεται με 50 modules και δεν θα τα δούμε όλα γιατί θα πάρει πάρα πολύ χρόνο, αλλά θα χρησιμοποιήσουμε συγκεκριμένα από αυτά. Τώρα, πώς επιδιορθώνουμε αυτό? Μια πολύ καλή λύση είναι να χρησιμοποιήσω το Spectral Repair και θα κάνω κλικ το module και θα μου ανοίξει αυτό το παράθυρο με κάποιες επιλογές και οι 4 επιλογές που έχω είναι είτε να χαμηλώσω την ένταση είτε να κάνω replace, το pattern και το partials και noise. Δεν θα τα δούμε όλα αυτά. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα δουλέψει καλύτερα το replace, που σημαίνει να αντικαταστήσει τελείως την προβληματική περιοχή και δουλεύει λίγο σαν το Photoshop όταν πάμε να φτιάξουμε μια προβληματική περιοχή με το stamp, κάπως έτσι, αλλά χρησιμοποιεί πολύ πιο advanced τεχνικές. Και το πώς δουλεύει τώρα σε αυτή την περιοχή μπορώ να κάνω compare. Παράδειγμα, πατάω compare και έχω τον original ήχο και την επιδιόρθωση που έκανε. Και βλέπουμε εδώ πώς αλλάζει όταν αλλάξω μεταξύ τους. Και μπορώ να κάνω preview όποια από τα δύο θέλω. Original ήχος και η βελτιωμένη έκδοση. Το πρόβλημα όμως υπάρχει ακόμη, υφίσταται, έχει μειωθεί, αλλά όχι, δεν έχει εξαφανιστεί. Οπότε αυτό που θα κάνω είναι να αλλάξω λίγο το weighting προς τη δεξιά πλευρά και θα ξανακάνω compare, θα δημιουργήσει ένα δεύτερο setting και βλέπουμε ότι έχει ήδη μειωθεί. Και θα κάνω play. Η original έκδοση. Ακούμε πόσο έντονος είναι ο βόμβος. Και εδώ με τις ρυθμίσεις που έκανα, που είναι αυτές εδώ. I'm struggling for this could be the chance for everlasting love. Και είμαι ικανοποιημένος σε αυτό, θα το κάνω render. Έχει εδώ ένα μικρό πρόβλημα. Θα δούμε αν μπορούμε να το φτιάξουμε. Και render. Και εξαφανίστηκε. Τέλειο. Τώρα, πάμε να δούμε κάποια άλλα μικροπροβλήματα που μπορούμε να διορθώσουμε. Για παράδειγμα, οι ανάσες που δεν θα τις εξαφανίσουμε τελείως, αλλά θα τις ελαττώσουμε. Οπότε θα επιλέξω το εργαλείο που επιλέγει χρόνο, την περιοχή που βρίσκεται η ανάσα και θα χρησιμοποιήσω το Breath Control Module. Και το interface στα modules μοιάζει πάρα πολύ το ένα με το άλλο και είναι πάρα πολύ εύχριστο. Σε όλα υπάρχει το compare button. Εδώ επίσης έχουμε και το preview που μπορούμε να ακούσουμε απευθείας τι αλλαγές κάνει χωρίς να κάνουμε compare. Ωραία, εδώ δεν έχουμε κάποιο reduction, οπότε θα αρχίσω να παίζω λίγο με τις ρυθμίσεις.
Και βλέπουμε ότι το reduction έχει αρχίσει να έχει ένδειξη ότι ελαττώνεται η ανάσα. Ίσως λίγο πιο κάτω και θα ανοίξω το compare τώρα. Εδώ είναι το original. Και εδώ είναι με ελαττωμένη την ανάσα. Render. Και θα κάνω άλλη μία εδώ. Preview. Compare. Original ήχος. Και με τη βελτίωση. Render. Και έτσι διορθώνουμε ανάσες που είναι πάρα πολύ έντονες και όλες αυτές τις αλλαγές μπορούμε να τις κάνουμε και μέσα από το DAW. Δεν είναι απαραίτητα να είμαστε στον Spectral Editor. Θα σας δείξω παραδείγματα το πώς δουλεύει μέσα στο DAW λίγο αργότερα. Το άλλο πρόβλημα είναι τα S. Έχουμε ακούσει ήδη αρκετά S, τα οποία είναι και αυτά έντονα. Οπότε θα επιλέξω πάλι μια περιοχή και θα ανοίξω το Deesser, το οποίο έχει πάλι παρόμοιο interface. Θα κάνω ένα preview. Και βλέπουμε εδώ στα dB πόσο ελαττώνει τα SS και θα ανοίξω πάλι το compare, να ακούσουμε τον original ήχο και με το Deesser. Render. Και έτσι δουλεύουμε πάνω σε φωνή. Και το επόμενο παράδειγμα, θα σας δείξω ένα βίντεο. Δεν έχει ιδιαίτερη αξία το υλικό, απλά είναι καλό παράδειγμα για επιδιόρθωση. Απλά βγάζω ένα πλάνο εδώ πέρα και αρχίζει να έρχεται ένας καγκούρας. Και θα δούμε αν μπορούμε να το επιδιορθώσουμε αυτό και να αφήσουμε μόνο τον ήχο από τη θάλασσα. Και το RX υποστηρίζει βίντεο αρχεία, οπότε μπορώ να το κάνω απλά drag and drop και να ανοίξει το αρχείο. Θα κλείσω το προηγούμενο. Και εδώ βλέπουμε ότι έχουμε αριστερό και δεξί κανάλι και κάνοντας κλικ εδώ μπορούμε να χωρίσουμε το αριστερό και το δεξί κανάλι και να δουλέψουμε μεμονωμένα σε αυτά. Ή αν το κάνω κλικ ξανά μπορούμε να δούμε τον ήχο ως ένα κανάλι και το αριστερό και το δεξί μαζί ταυτόχρονα. Και διαβάζοντας το spectrogram βλέπουμε ήδη ότι εδώ κάπου είναι που έρχεται ο καγκούρας. Εδώ. Και ακούμε τη μηχανή που ανεβαίνει και μετά κατεβαίνει πάλι. Και μπορώ να το επιλέξω πάλι με το εργαλείο που σας έδειξα πριν και να ακούσω τη συγκεκριμένη περιοχή. Και θα δούμε ότι και εδώ έχει πληροφορία από τη μηχανή. Αλλά και εδώ που αρχίζει να έρχεται. Και βλέπουμε ήδη πόσο πολύ βοηθάει ο Spectral Editor. Βλέπεις απευθείας τι συμβαίνει στις χαμηλές, στις υψηλές περιοχές. Μπορείς και βλέπεις τα patterns από το τι γίνεται στον ήχο και μπορείς εύκολα να απομονώσεις περιοχές και να τις ακούσεις. Κάτι που δεν γίνεται τόσο εύκολα, ας πούμε, αν χρησιμοποιείς ένα απλό DAW. Αυτό που θα κάνω είναι να χρησιμοποιήσω ένα από αυτά τα εργαλεία, που αυτό το εργαλείο του είναι το Lasso, δεν το έχουμε δει μέχρι τώρα και θα με βοηθήσει να επιλέξω τις περιοχές που θέλω να διορθώσω και θα το πάω απλά πάνω από εδώ που είναι το αμάξι. Θα φέρω και θα το κλείσω και θα ανοίξω πάλι το Spectral Repair στο Replace και θα δοκιμάσω τα settings που έχω ήδη. Κάνω ένα Compare και βλέπουμε ότι το έχει καθαρίσει ήδη αρκετά. Υπάρχει λίγο ακόμα. Εδώ από εδώ. Compare. Εδώ το έχει καθαρίσει τελείως. Αλλά όχι τόσο έντονο. Ίσως το αφήσω κάπου στο 0.5. Compare. Και εδώ είναι πάρα πολύ χρήσιμο το Compare γιατί μπορώ να δω απευθείας τις αλλαγές και στον Spectral Editor και να τις ακούσω. Ίσως να το φέρω λίγο ακόμη παραπάνω. Ίσως στο κέντρο δουλέψει καλύτερα. Κάπου εδώ νομίζω θα το κάνω Render.
και βλέπουμε ότι έχει ακόμη κάποιες περιοχές εδώ πέρα που ίσως έχουν πρόβλημα. Για να δούμε. Αυτό είναι νερό, αλλά κάπου ακούω αυτοκίνητο. Εδώ. Οπότε θα επιλέξω αυτή την περιοχή. Spectral Repair. Compare. Πάει ο καγκούρας. Για να δούμε. Πολύ πολύ καλύτερο. Και εδώ βλέπουμε πόσο εύκολο είναι πάλι να δεις τι συμβαίνει. Παράδειγμα το κύμα που το επιλέξαμε πριν. Εδώ. Αν θες να τα αφαιρέσεις, το αφαιρείς. Έχω ανοίξει ένα άλλο παράδειγμα που είναι το κομμάτι που κάναμε πριν λίγο επιδιόρθωση με την Αλεξάνδρα. Και αυτό είναι πάρα πολύ παλιό, τα drums είναι πάρα πολύ δυνατά. Και θέλω να δω πώς μπορώ να χαμηλώσω τα drums. Και πάμε να ακούσουμε πρώτα πώς είναι. Ωραία, θα επιλέξω μία περιοχή πάλι για να δουλέψουμε. Και με το Isotope RX έχουμε δύο επιλογές. Μπορούμε να κάνουμε stem splitting, δηλαδή να χωρίσει το κομμάτι σε φωνή, το μπάσο, drums και οτιδήποτε άλλο, synthesizers κλπ. Ή να χρησιμοποιήσουμε το Music Rebalance Module που βρίσκεται εδώ. Και αυτό θα μας επιτρέψει να μιξάρουμε τον ήχο χωρίς να χωρίσουμε τα stems. Θα κάνουμε και τα δύο. Ας ξεκινήσουμε με αυτό. Και το module είναι πάρα πολύ απλό. Έχει το sensitivity που είναι η ευαισθησία βασικά. Πόσο ευαίσθητο είναι, ας πούμε, στο να εντοπίσει τον μπάσο ή τη φωνή ή τα drums κλπ. Και όπως είπα, θέλω να μειώσω λίγο τα drums και ίσως να ανεβάσω τον μπάσο. Όχι, να χαμηλώσω και τον μπάσο. Οπότε θα ξεκινήσω με τα drums και θα το βάλω μείον 6 dB για να είναι λίγο εμφανή στο παράδειγμα. Όπως και τα μπάσα. Θα κάνω preview. Να ακούτε τη διαφορά. Πάμε να κάνουμε compare. Το original βαράει και μετά το rebalance. Και ίσως να σηκώσω λίγο τη φωνή. Ίσως 2 dB και compare ξανά. Και αυτό είναι το Music Rebalance, είναι τρομερά ευέλικτο, ειδικά αν δεν έχεις τα stems πλέον ή αν έχουν χαθεί ή οτιδήποτε και θες να κάνεις remix και θες λίγο να επιδιορθώσεις συγκεκριμένες περιοχές σε συγκεκριμένα όργανα. Και για να το κάνουμε αυτό πάμε λίγο στο Stem Splitter για να δούμε πώς δουλεύει το Stem Splitter. Και εδώ είναι πάλι τα ίδια settings, το sensitivity, η ποιότητα που θα την αφήσω στο best offline και με το που κάνω process θα κάνει την επεξεργασία και θα χωρίσει τα stems και βλέπουμε voice, bass, drums και other. Οπότε μπορώ να ακούσω, ας πούμε, τη φωνή μόνο, αν κάνω κλικ εδώ. Και εδώ πλέον μπορώ να κάνω ό,τι επεξεργασία θέλω. Παράδειγμα, αν θέλω να κάνω D-Reverb, μπορώ να επιλέξω το κομμάτι της φωνής και να κάνω D-Reverb, που είναι ένα ακόμη module που αφαιρεί το reverb από το υλικό. Στο D-Reverb πρέπει να κάνουμε πρώτα learn για να μάθει το προφίλ και μετά θα αφαιρέσω απλά λίγο. Render. Και αν θέλω να τα ακούσω θα τα ενεργοποιήσω όλα. Και έτσι γίνεται επεξεργασία σε ξεχωριστά stems. Τώρα μπορείς να σώσεις με export
τα ξεχωριστά stems ως ξεχωριστά αρχεία, ώστε να πας στην επεξεργασία ίσως στο DAW και να συνεχίσεις εκεί, ή μπορείς απλά να κάνεις export as single file που θα βγάλει ένα αρχείο, θα ενώσει πάλι όλα τα stems μαζί και θα βγάλει ένα αρχείο. Και έτσι δουλεύει το stem splitter. Και έχω ανοίξει ένα άλλο παράδειγμα που απλά έγραψα τον ήχο της φωνής μου στο μικρόφωνο του MacBook επίτηδες και προσπάθησα να το κάνω ένα κλιπάρι ο ήχος για να δούμε αν μπορούμε να το επιδιορθώσουμε. Και εδώ είναι το παράδειγμα από το μικρόφωνο του MacBook για να δω απλά αν μπορώ να το επιδιορθώσω. Και βλέπουμε ότι έχει clipping 6,9 dB και είναι και μονοφωνικός ο ήχος, αυτό θα το φτιάξουμε πιο μετά. Πάμε πρώτα να φτιάξουμε το clipping και το βλέπουμε εδώ πάνω πόσο έντονο είναι. Οπότε θα επιλέξω τις περιοχές που έχουν clipping με το εργαλείο που επιλέγει το χρόνο, ίσως μέχρι εδώ, και θα χρησιμοποιήσω το D-Clip Module, το οποίο πατώντας Learn θα μας προτείνει μόνο του που να φέρει τον ήχο, και αυτό που θα κάνει είναι θα φέρει τον ήχο στο level που θα ορίσουμε εδώ πέρα και μετά θα ξαναδημιουργήσει τα transients. Οπότε θα το φέρω λίγο πιο κάτω, παράδειγμα εδώ, νομίζω είναι εντάξει, και την κάτω πλευρά ίσως εδώ επίσης, preview, για να δω απλά αν μπορώ να το επιδιορθώσω. Και θα αφήσω την ποιότητα στο high, post limiter, render, και βλέπουμε ότι έχει ξαναδημιουργήσει τα transients. Οπότε αν πάω τώρα, αν το κλείσω το module, βλέπετε εδώ, πριν, clipping, ξαναδημιουργήσει τα transients. Να δω απλά αν μπορώ να το επιδιορθώσω. Και έτσι χρησιμοποιούμε το D-Clip Module, και τώρα αν θέλω να κάνω τον ήχο μονοφωνικό, πολύ απλά θα χρησιμοποιήσω το Mixing Module και θα επιλέξω από τα presets Mix to Mono, Render, και αυτό ήταν. Από το μικρόφωνο του MacBook για να δω απλά αν μπορώ να το επιδιορθώσω. Πάει το clipping. Τρομερά χρήσιμο εργαλείο, ειδικά αν γράψουμε ήχο κατά λάθος και κλιπάρει, και μπορεί να συμβεί αυτό πάρα πολύ συχνά, ειδικά σε κάμερες που γράφουν 24-bit ήχο, και οι περισσότερες γράφουν 24-bit ήχο. Ίσως έχουμε τέτοια προβλήματα και υπάρχει μία λύση, αν την πάθουμε. Τώρα πάμε να δούμε ένα άλλο παράδειγμα. Έχω υλικό εδώ από ένα short film. You're not running out on me, are you? No. Sorry, No. I was just It's fine. It happens all the time. Και το πρόβλημα που παρατηρώ στο συγκεκριμένο clip είναι ότι έχει πάρα πολύ reverb ο ήχος, και θα το κάνω drag and drop εδώ στο Isotoper X και θα ανοίξει ο ήχος του. Και εδώ ίσως να πω το παράπονο που έχω από το Isotoper X. Θα ήθελα πάρα πολύ να έχει ένα βίντεο παράθυρο και να βλέπω το βίντεο όταν κάνω playback τον ήχο. Πιστεύω θα βοηθούσε πάρα πολύ. Θα ξαναπάω στον Spectral Editor, και αυτό που έκανα πριν είναι ο τρόπος που δουλεύεις με το συγκεκριμένο software. Ανοίγεις τον ήχο, ακούς τι συμβαίνει, αναλύεις τι συμβαίνει και μετά παίρνεις αποφάσεις το τι modules θα χρησιμοποιήσεις. Στην ανάλυση μας βοηθάει και το spectrogram, φυσικά. Πάμε να το ακούσουμε άλλη μία φορά. Running out on me, are you? no. Sorry, I was just Ακούμε το reverb εδώ, ότι είναι υπερβολικό για τη συγκεκριμένη σκηνή, και μάλλον είχαν ένα shotgun microphone και το είχαν πάρα πολύ ψηλά ή κάτι τέτοιο και έπιασε όλο το χώρο. Και αυτό μπορούμε να το φτιάξουμε πολύ εύκολα πάλι, είτε χρησιμοποιώντας το Dialogue Isolate Module, είτε χρησιμοποιώντας το Stem Splitter και χωρίζοντας τα stems και δουλεύοντας ξεχωριστά στο reverb του ήχου, όπως κάναμε πριν. Αυτή τη φορά θα χρησιμοποιήσω το Dialogue Isolate, οπότε no. Sorry, I was just θα επιλέξω όλη την περιοχή που θέλω να διορθώσω, Dialogue Isolate, και στο default θα είναι κάπως έτσι τα settings. Αυτό που θέλω να αλλάξω είναι το reverb, οπότε θα επιλέξω best offline ποιότητα και θα κατεβάσω το reverb περίπου 5,5 dB. Δεν θέλω να το κάνω τελείως στεγνό, να φαίνεται και λίγο φυσικό, οπότε πάμε να κάνουμε ένα compare original. Running out on me, are you? no. Sorry, I was just Και μετά το Dialogue Isolate. Running out on me, are you?
No. Sorry, I was just, Πολύ πολύ καλύτερο, ίσως άλλο ένα dB. Compare. Running out on me, are you? no. Sorry, I was just, Τρομερή βελτίωση. Και έτσι δουλεύεις με το Dialog Isolate Module για να βελτιώσεις σκηνές ή ήχο ο οποίος έχει πολύ reverb ή πολύ θόρυβο και θες να τον απομονώσεις. Έχω άλλο ένα παράδειγμα εδώ. Maybe we go jogging. Let's go. Και όχι ότι η σκηνή έχει ιδιαίτερο πρόβλημα, απλά θα χρησιμοποιήσω το συγκεκριμένο παράδειγμα και αυτό που θέλω να κάνω είναι, νομίζω ότι η ένταση της μουσικής είναι πάρα πολύ δυνατή. Let's go. Okay. But Και χάνεται η φωνή. Οπότε θα επιλέξω τη συγκεκριμένη περιοχή. let's go. Okay. But Και θα χρησιμοποιήσω το Scene Rebalance Module, το οποίο μπορούμε να ορίσουμε πόσο θέλουμε να χαμηλώσουμε τη φωνή, τη μουσική ή τα effects σε μία σκηνή. Και επίσης έχει και το Stem Splitter την ίδια επιλογή, να δουλέψει ξεχωριστά στα stems. Οπότε θα μειώσω τη μουσική, ίσως 8 dB, και πάμε πάλι να ακούσουμε. let's go. Ας κάνουμε ένα compare καλύτερα. Original Okay. But oh. και Let's go. ξεχωρίζει πολύ περισσότερο ο ήχος. Μπορώ να το βάλω άλλα λίγα dB πιο κάτω. Compare Let's go. Okay. But και ίσως να ανεβάσω λίγο τη φωνή. Preview. let's go. Okay. But Ήρθε πολύ πιο μπροστά η φωνή. Και έτσι μπορείς να χρησιμοποιήσεις το Scene Rebalance για να κάνεις αλλαγές σε φωνή, μουσική ή effects ξεχωριστά. Το επόμενο παράδειγμα είναι λίγο τραγικό. Είμαι έξω και από πίσω μου έρχεται αεροπλάνο, οπότε θα δούμε αν μπορούμε να εξαφανίσουμε το θόρυβο που θα κάνει με το Isotope RX. Και έρχεται. Δοκιμή, 1, 2, 3, δοκιμή, 1, 2, 3. Θα δούμε αν μπορέσουμε τελικά να βγάλουμε το θόρυβο. Δεν είναι σίγουρο γιατί είναι πολύ μεγάλη ένταση, αλλά θα δείξει. Ίσως τα καταφέρουμε, ίσως όχι. Οπότε ας ανοίξουμε τη σκηνή εδώ πέρα και να κλείσω όλα τα άλλα αρχεία. Ωραία, εδώ είναι κάπου που έρχεται το αεροπλάνο. Δοκιμή, 1, 2, 3, δοκιμή, 1, 2, 3. Θα δούμε αν μπορέσουμε τελικά να βγάλουμε το θόρυβο. Δεν είναι σίγουρο γιατί είναι πολύ... Εδώ γίνεται χαμός ήδη. Οπότε πάμε να δουλέψουμε σε αυτό το σημείο. Και θα χρησιμοποιήσω το Dialog Isolate για να αφαιρέσω το θόρυβο. Θα επιλέξω όλη την περιοχή, θα το κατεβάσω ας πούμε στους 30 dB. Και Preview. Δοκιμή, 1, 2, 3. Δοκιμή, 1, 2, 3. Θα δούμε αν μπορέσουμε τελικά να βγάλουμε το θόρυβο. Δεν είναι σίγουρο γιατί είναι πολύ μεγάλη ένταση. Ας κάνουμε compare. Και σε αυτό το σημείο εδώ το original. Τελικά να βγάλουμε το θόρυβο. Δεν είναι σίγουρο γιατί είναι πολύ μεγάλη ένταση. Και θα δούμε αν μπορέσουμε τελικά να βγάλουμε το θόρυβο. Δεν είναι σίγουρο γιατί είναι πολύ μεγάλη ένταση. Extreme παράδειγμα, αλλά έχει κάνει εξαιρετική δουλειά. Και έχω δοκιμάσει ανταγωνιστικά προϊόντα σε αυτό το συγκεκριμένο clip και το RX έχει κάνει την καλύτερη δουλειά από όλα με το Dialog Isolate. Και είμαι τώρα στο DAW και έχω ένα session φορτωμένο με live recording και αυτό που θα κάνουμε είναι να δούμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το RX μέσω του DAW και να κάνουμε διορθώσεις σε διάφορα τμήματα του ήχου. Και τα περισσότερα modules υπάρχουν ως plugins και μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε απευθείας μέσα από το DAW που χρησιμοποιούμε. Πάμε να δούμε λίγο το session, το οποίο είναι τα raw recordings όπως είναι, δεν έχει καμία μίξη ή καμία επεξεργασία πάνω. Αυτό που θα κάνουμε είναι θα δουλέψουμε πρώτα στο kick drum, kick out και
Θα δούμε ότι έχει bleed μέσα, δηλαδή ακούμε το snare, όπως και τη φωνή και κάποια σαξόφωνα, και γι' αυτό μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το D-Bleed module του Isotope RX, το οποίο είναι πάρα πολύ εύκολο στη χρήση. Του ορίζεις απλά τι θες να κρατήσεις, vocals, τα snares, το kick και σε ποια συχνότητα να δουλέψει. Και πάμε να δούμε λίγο τι κάνει αυτή τη στιγμή. Bypass. Ωραία, του έχω ορίσει να κρατήσει το kick drum. Θα του πω να δουλέψει από αυτό το σημείο και πάνω και θα ανεβάσω λίγο ακόμη το D-Bleed και πάμε πάλι. Έχει μειωθεί πάρα πολύ, ίσως ακόμη λίγο. Σχεδόν έχει εξαφανιστεί. Πάμε να δούμε και τη φωνή, πώς μπορούμε να τη βελτιώσουμε. I can't tell you who to sock it to. If you want to love me, maybe I will. Search, lead. Και σε αυτή την περίπτωση θα του πω να κρατήσει τα φωνητικά. I can't tell you who to sock it to. It's your thing. Do what you want to do. But I can't tell you who to sock it to. If you want to love me, maybe I will. Και με το plugin. Believe me, woman, it ain't no big deal. Απίστευτο αποτέλεσμα. Το D-Bleed του RX12 είναι το κάτι άλλο. Το λατρεύω. Σε αυτό το παράδειγμα κινηματογραφούσα kite και είχε πάρα πολύ αέρα και θέλω να δω αν μπορώ να αφαιρέσω τον αέρα και να αφήσω μόνο τον ήχο της θάλασσας. Οπότε θα ανοίξω το υλικό στον Spectral Editor. Και απλά θα επιλέξω τα πάντα και πάμε να δούμε το D-Wind module. Και θα τα αφήσω στις default ρυθμίσεις, preview. Ίσως να ανεβάσω λίγο το reduction και βλέπουμε ότι έχει εξαφανιστεί σχεδόν όλος ο αέρας. Ο ήχος βέβαια της θάλασσας δεν είναι κάτι ποιοτικό, αλλά το χρησιμοποιώ ως παράδειγμα απλά. Τόσο απλό. Render. Το D-Wind είναι επίσης εξαιρετικά χρήσιμο, δεν είναι λίγες οι φορές που βγαίνουμε για γύρισμα και ξεχνάμε το Dead Cut και ο ήχος καταγράφεται χάλια. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που έχουμε ένα εργαλείο και μπορούμε κάπως να επαναφέρουμε τον ήχο. Αυτά για το RX. Το πρόγραμμα το λατρεύω, δηλαδή δεν μπορώ να περιγράψω πόσο χρήσιμο είναι όλα αυτά τα χρόνια, πώς με έχει βοηθήσει να ξεφύγω από δύσκολες καταστάσεις ή καταστάσεις που δεν είχα έλεγχο κατά το γύρισμα. Νομίζω ότι το εργαλείο δεν υπάρχει. Δηλαδή τα modules που έχει κάθε χρόνο αυξάνονται, καινούρια εργαλεία παρουσιάζονται κάθε χρόνο, η Isotope βελτιώνει τους αλγοριθμούς στο AI που χρησιμοποιεί το RX και κάθε χρόνο γίνεται καλύτερο και καλύτερο. Η τελευταία έκδοση που είναι η 12 με έχει ενθουσιάσει πάρα πολύ και είμαι σίγουρος ότι θα χρησιμοποιήσω όλα αυτά τα εργαλεία στο μέλλον. Ως την επόμενη φορά, χαιρετώ!